μία βόλτα στο πάρκο. Η Δήμητρα ξυπνά νωρίς το πρωί. Έχει καλό καιρό έξω. Φορά ένα μπλε μπουφάν και άσπρα παπούτσια. Θέλει να πάει βόλτα. Παίρνει το μικρό σακίδιό της. Μέσα έχει νερό και ένα μήλο. Η Δήμητρα βγαίνει από το σπίτι της. Ο δρόμος είναι ήσυχος. Περπατά αργά προς το πάρκο. Ακούει τα πουλιά να τραγουδούν. Ο ήλιος λάμπει στον ουρανό. Η Δήμητρα χαμογελά. Φτάνει στην είσοδο του πάρκου. Βλέπει πολλά δέντρα. Ένα μικρό παιδί παίζει με μια μπάλα. Η μητέρα του κάθεται κοντά. Η Δήμητρα περπατά στο μονοπάτι. Τα φύλλα είναι πράσινα και όμορφα. Βλέπει έναν άντρα με ποδήλατο. Ο άντρας της λέει καλημέρα. Η Δήμητρα απαντά ευγενικά. Συνεχίζει τη βόλτα της. Κοντά στη λίμνη υπάρχουν πάπιες. Οι πάπιες κολυμπούν ήρεμα. Η Δήμητρα κάθεται σε ένα παγκάκι. Κοιτάζει το νερό. Ένας σκύλος τρέχει στο γρασίδι. Είναι πολύ χαρούμενος. Η ιδιοκτήτρια του σκύλου γελά. Η Δήμητρα χαμογελά και αυτή. Μετά σηκώνεται αργά. Θέλει να δει περισσότερο το πάρκο. Περνά δίπλα από πολλά λουλούδια. Τα λουλούδια έχουν ωραία χρώματα. Μυρίζει ένα κόκκινο τριαντάφυλλο. Το άρωμα είναι πολύ γλυκό. Στο βάθος ακούει μουσική. Ένας νεαρός παίζει κιθάρα. Η Δήμητρα σταματά για λίγο. Της αρέσει η μουσική. Μερικοί άνθρωποι χορεύουν αργά. Όλοι φαίνονται χαρούμενοι. Η Δήμητρα βγάζει φωτογραφίες με το κινητό της. Θέλει να θυμάται αυτή τη μέρα. Μετά περπατά προς μια μικρή γέφυρα. Κάτω υπάρχει ένα ποτάμι. Το νερό κινείται γρήγορα. Ο ήχος είναι χαλαρωτικός. Η Δήμητρα βλέπει δύο φίλες να μιλούν. Πίνουν καφέ μαζί. Ένα μικρό αγόρι τρώει παγωτό σοκολάτα. Το πρόσωπό του είναι αστείο. Η Δήμητρα γελά σιγά. Το αγόρι χαμογελά και αυτό. Ο αέρας γίνεται λίγο πιο κρύος. Η Δήμητρα φορά το μπουφάν της καλά. Περπατά κοντά σε μεγάλα δέντρα. Τα κλαδιά κινούνται με τον αέρα. Βλέπει ένα μικρό καφέ μέσα στο πάρκο. Αποφασίζει να αγοράσει τσάι. Το τσάι είναι ζεστό και νόστιμο. Η Δήμητρα νιώθει άνετα. Κάθεται πάλι σε έναν παγκάκι. Κοιτάζει τους ανθρώπους γύρω της. Ένας ηλικιωμένος διαβάζει εφημερίδα. Μια γυναίκα τρέχει γρήγορα. Η Δήμητρα αγαπά αυτή την ήρεμη ατμόσφαιρα. Ξεχνά το άγχος της. Μετά τελειώνει το τσάι της. Σηκώνεται αργά από το παγκάκι.
περπατά προς έναν μικρό κήπο. Εκεί υπάρχουν πολλές πεταλούδες. Μια κίτρινη πεταλούδα κάθεται κοντά της. Η Δήμητρα την κοιτάζει προσεκτικά. Ο ουρανός γίνεται πορτοκαλί. Ο ήλιος αρχίζει να δύει. Πολλοί άνθρωποι φεύγουν από το πάρκο. Η μέρα τελειώνει σιγά σιγά. Η Δήμητρα περπατά αργά προς την έξοδο. Νιώθει πολύ ήρεμη. Σταματά για τελευταία φορά κοντά στη λίμνη. Οι πάπιες είναι ακόμα εκεί. Βγάζει άλλη μια φωτογραφία. Η λίμνη φαίνεται πολύ όμορφη το βράδυ. Μετά αφήνει το πάρκο πίσω της. Οι δρόμοι έχουν λίγη κίνηση τώρα. Η Δήμητρα περπατά προς το σπίτι της. Σκέφτεται την όμορφη μέρα. Όταν φτάνει σπίτι, βγάζει τα παπούτσια της. Κάθεται στον καναπέ. Κοιτάζει τις φωτογραφίες στο κινητό της. Οι εικόνες την κάνουν χαρούμενη. Η Δήμητρα πίνει ένα ποτήρι νερό. Μετά ετοιμάζεται να κοιμηθεί. Πριν κοιμηθεί, χαμογελά ξανά. Θέλει να πάει πάλι στο πάρκο σύντομα.